Πυριάννα προχτές. Πέρασε και αυτή αυτό τον ιό, το γαστρεντερίτιδα. Δεν είναι άλλο. Στην Αμερική. Καλά λέει, δεν τρέπεστε, λέει μια φωτογραφία να μην πουλείτε στήλη, λέει. Ούτε από τα παιδιά, ούτε τίποτα. Αν τις περάσεις και τι μπορεί να σου δώσει και τώρα, Μιχάλη. Πληγώνεται. Θα πνιγείτε. Δείξε, δείξε. Δείξε. Δείξε πρώτα. Πού είσαι εσύ,